Οι εκπαιδευτικοί μιλάνε. Μια συλλογή podcast για τη ζωή και το σύμπαν του σχολείου. Την ευθύνη των κειμένων και της παραγωγής έχει η ομάδα των ημιμόνιμων εκπαιδευτικών. Γεια σας αγαπημένοι ακροατές και αγαπημένες ακροάτριες. Καλώς ήρθατε στην πιο ημιμόνιμη αλλά 100% αυθεντική συλλογή podcast της ελληνικής εκπαίδευσης. Εμείς είμαστε η ομάδα των ημιμόνιμων εκπαιδευτικών. Είμαστε εκπαιδευτικοί όλων των βαθμίδων από όλη την Ελλάδα που μετά από πάρα πολλά χρόνια που δουλεύαμε σε δημόσια σχολεία ως αναπληρωτές και αναπληρώτριες, αναπληρώνοντας ουσιαστικά τους εαυτούς μας, είμαστε πλέον επιτέλους νεοδιόριστοι. Αλλά με ένα μικρό το σοδά ζητηματάκι. Δεν έχουμε ακόμα μονιμοποιηθεί. Ναι, είμαστε διορισμένοι, αλλά όχι μονιμοποιημένοι. Τι δεν κατάλαβες? Οι παλιότεροι συνάδελφοι, όταν διοριζόντουσαν, περνούσαν μια διετή περίοδο που ονομαζόταν δοκιμαστική και έχει τυπικό χαρακτήρα. Σε εμάς αντιθέτως, έχει μπει εκβιαστικά ως όρος το να περάσουμε με επιτυχία την περίφημη ατομική αξιολόγηση. Μια διαδικασία αυθαίρετη, η οποία στερείται επιστημονικής βάσης και επιβάλλεται με απειλές, και αν ακούσεις αυτό αλλά και τα υπόλοιπα μας podcast, θα καταλάβεις ίσως γιατί αρνούμαστε να συμμετάσχουμε σε αυτό το αντιδραστικό καραγιοζηλίκι. Αυτό ήτανε. Συνοηθήκαμε. Θα μας πείτε τώρα, ρε εσείς, δεν σας φτάνει που διοριστήκατε? Μου θέλετε και μονιμοποίηση? Ή, μα δεν είναι λογικό να περνάτε μια δοκιμαστική περίοδο? Ναι, ίσως σαν αυτή η δοκιμασία δεν θύμιζε τηλεπαιχνίδι επιβίωσης που αντί για στίβους μάχης ή ερωτήσεις γνώσεων αντιμετωπίζουμε αντιπαιδαγωγικές πρακτικές, πειθαρχικές διώξεις, λογοκρισία και καταστολή. Τι είναι όμως αυτή η ατομική αξιολόγηση εκπαιδευτικών? Η αξιολόγηση είναι θεωρητικά ένα σύστημα που εξετάζει την απόδοση των εκπαιδευτικών με σκοπό, άκουσον, να τους ενδυναμώσει. Γιατί όντως νιώθεις πολύ ενδυναμωμένος όταν σκάει ένας άγνωστος στο μάθημά σου και τρέμεις μη σου βάλει κακό βαθμό. Πώς γίνεται όμως? Ας πούμε ότι είσαι εκπαιδευτικός. Πρώτα έρχεται και τη λεγόμενη συνάντηση προετοιμασίας ο σύμβουλος. Ναι, ο παλιός επιθεωρητής, για να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Έρχεται που λέει ο λόγος, γιατί άμα είναι μακριά, που να τρέχει τώρα? Μπορεί να την κάνει και διαδικτυακά ή ακόμη να σε πάρει τηλέφωνο. Τι εννοείς, έχεις μάθημα εκείνη την ώρα? Η αξιολόγηση είναι πάνω απ' όλα. Αν χρειαστεί, θα διακόψεις και το μάθημά σου για τον αξιολογητή σου. Τολμάς να πεις ότι έχει τελειώσει το εργασιακό σου ωράριο? Μα τώρα βολεύει την αξιολογήτριά σου να σε καλέσει. Άλλωστε, είσαι δημόσιος υπάλληλος, κάτι σαν φαντάρος, και πρέπει να είσαι συνέχεια στη διάθεση της υπηρεσίας σου. Αφού λοιπόν το συνεπάρεις με τα προσόντα που καλείσαι για άλλη μια φορά να αποδείξεις ότι έχεις, σου δίνει και μερικές συμβουλές για να αριστεύσεις. Σου ζητάει να μην κάνεις κάτι εξεζητημένο, αλλά καταλαβαίνεις, θέλει και λίγο να τον εντυπωσιάσεις. Σου λέει πως είναι φίλος σου, να μην φοβάσαι. Κυρίως σου δηλώνει ότι πάση θυσία πρέπει να χρησιμοποιήσεις τεχνολογικά μέσα στο μάθημά σου. Τι εννοείς, δεν έχει προτζέκτορα το σχολείο σου? Έλα τώρα, μιζέρια, κάπου θα βρεις να δανειστείς. Στην τελική, γιατί δεν αγοράζεις έναν, τόσα λεφτά βγάζει θέση εκπαιδευτική. Φυσικά πρέπει να του στείλεις από πριν τα σχέδια των διδασκαλιών που θα παρακολουθήσει για να βεβαιωθεί ότι ξέρεις τι κάνεις. Εντάξει, θα πάρεις το σχέδιο κάποιου συναδέλφου που έχει αξιολογηθεί στην διατάξη με σένα, θα κάνεις μερικές τροποποιήσεις και σχεδόν αυτούσιο θα το δώσεις, και εδώ που τα λέμε, τι πειράζει? Έτσι κι αλλιώς η συναδελφός σου που σου το έδωσε υπηρετεί σε άλλη περιοχή, οπότε δεν θα σε μαλώσει ο σύμβουλος ότι αντέγραψες. Έρχεται λοιπόν η μέρα της αξιολόγησης. Παίζει να χρειαστεί να γίνει κάποια τροποποίηση στο πρόγραμμα για να βολέψει τον αξιολογητή. Έχει και αλλού να πάει την ίδια μέρα, μωρέ, βλέπεις. Παρακολύεται η λειτουργία της σχολικής μονάδας. Δεν πειράζει. Η δουλειά σου πρώτα απ' όλα είναι να ικανοποιείς τις απαιτήσεις του αξιολογητή. Ποιος ζευγαριάζει τώρα μαθητές, συναδέλφους? Ο αξιολογητής μπαίνει στην τάξη σου, κάθεται στο τελευταίο θρανείο και κρατά σημειώσεις. Έχει και 63 κριτήρια να παρατηρήσει. Ναι, καλά άκουσες, 63. Τώρα πότε τα παρατηρεί όλα αυτά, αυτός ξέρει. Εσύ προσπαθείς να κάνεις μάθημα, αλλά ξέρεις ότι αν ένας μαθητής πετάξει μια κασετίνα στο κεφάλι ενός άλλου, πάει. Εύχεσαι να μην αναστατωθούν πολύ τα παιδιά από την παρουσία του και σου γυρίσει μπούμερανγκ. Εντάξει, τα παρακάλεσες από χθες να μην σε φέρουν σε δύσκολη θέση τώρα που αξιολογείσαι. Έστειλες και τα δύσκολα παιδιά στο τμήμα ένταξης να μην σου ρίξουν το βαθμό. Κάνατε και 2-3 προβίτσες, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται.
Μετά από 45 λεπτά, ο αξιολογητής φεύγει. Αυτό ήτανε. Πήρε μια στιγμή μόνο από όλη τη δουλειά που κάνεις καθημερινά στην τάξη και την αυλή, αλλά δεν έχει ανάγκη αυτός. Μπορεί να τα καταλάβει όλα. Και κάπου εκεί κρίνεται το μέλλον σου. Αν δεν του άρεσε το μάθημά σου, αν δεν ήσουν αρκετά καινοτόμος, αν σου βάλει κακό βαθμό, θα πάρεις μια βαθιά ανάσα και θα συνεχίσεις. Δεν έχεις και επιλογή, είναι Νόμος. ένα κουράγιο ακόμη. Άλλο ένα 45 λεπτό παρακολούθησης λίγες μέρες μετά και ο αξιολογητής είναι έτοιμος να αποφασίσει αν είσαι καλός ή κακός εκπαιδευτικός. Φανταστείτε ένα κριτή του MasterChef να δοκιμάζει ένα πιάτο και να κρίνει αν ο μάγειρας είναι άξιος να δουλέψει για πάντα σε μια κουζίνα. Μόνο που εδώ μιλάμε για παιδιά και ζωντανές σχέσεις και όχι για σουφλέ σοκολάτας. Που μας αρέσει πολύ παρεμπιπτόντως. Κατόπιν, αναρτάς και την αυτοαξιολόγησή σου στην πλατφόρμα. Άμα δεν σου κάνει και τίποτα νούμερα δηλαδή και δεν σε πετάει έξω. Τι είναι τούτο πάλι? Είναι ένα κείμενο με το οποίο πρέπει να πείσεις τον αξιολογητή σου για το πόσο καλά κάνεις τη δουλειά σου. Εντάξει, θα γράψεις και 2-3 πράγματα που πρέπει να βελτιώσεις, μη σε πειράσει και για ψώνιο. Πραγματικά πρώτη φορά θα πω μπράβο στον εαυτό μου. Τελειώσαμε? Δε. Αυτό ήταν το πεδίο Α1 που αξιολογεί το διδακτικό και παιδαγωγικό σου έργο. Τώρα σειρά έχει το Α2 που θα εξετάσει το παιδαγωγικό κλίμα και τη διαχείριση της τάξης. Σειρά που λέει ο λόγος, γιατί άμα ο σύμβουλος παρά είναι απασχολημένος, θα κάνουμε και ανάποδα, δεν τρέχει κάτι, εντάξει, λεπτομέρειες. Η διαδικασία επαναλαμβάνεται. Τα είπαμε και πριν. Συνάντηση προετοιμασίας, σχέδια μαθήματος, παρακολούθηση 2 διδασκαλιών, αυτοαξιολόγηση. Μόνο που αυτή τη φορά σε αξιολογεί ο διευθυντής σου. Γιατί φυσικά περίμενε την αξιολόγηση για να κρίνει αν κάνεις καλά τη δουλειά σου. Εννοείται ότι αυτό θα πάει καλά αν είσαι φρόνιμος, δεν αντιτίθεσαι σε παρασπονδίες, αν δεν γκρινιάζεις για τη μη τήρηση θεσμικών κανόνων, γενικά αν δεν ενοχλείς τις υπόλοιπες μέρες στο σχολείο. Πάμε λίγο, δώστε και άλλη δύναμη στους διευθυντές. Μην ανησυχείτε για περιπτώσεις κατάχρησης εξουσίας ή εκδικητικών συμπεριφορών. Αυτά γινόντουσαν παλιά, που ο κόσμος είχε κόμπλεξ. Πάει και αυτό, τώρα τελειώσαμε. Νομίζεις, μήπως βαρέθηκες να συμπληρώνεις φόρμες? Δυστυχώς υπάρχει και το πεδίο Β. Αυτό που αναφέρεται στην υπηρεσιακή σου συνέπεια και επάρκεια. Εντάξει, τους έπεισες όλους ότι είσαι καλός δάσκαλος, τώρα πρέπει να τους πείσεις ότι είσαι και καλός υπάλληλος. Και το διευθυντή σου και τον σύμβουλο. Γράφε λοιπόν υπαλληλάκο για να δείξει ότι κάνεις καλά τη δουλειά σου. Πότε θα προλάβεις να ασχοληθείς σοβαρά με τους μαθητές? Καλέ, το πάνε είναι το φαίνεστε σε αυτή τη ζωή. Οι μαθητές μπορούν να περιμένουν. Τώρα τελειώσαμε, τώρα ναι. Αξιολογήθηκες με επιτυχία. Μπράβο. Πήρες και βαθμό εξαιρετικά ή πολύ καλά ή ικανοποιητικά. Το κακό σενάριο του μη ικανοποιητικά, ας μην το πιάσουμε. Έγινες μόνιμος πια και με τη βούλα. Θα σε στεναχωρήσω. Όλη αυτή η διαδικασία επαναλαμβάνεται. Για το Α2 κάθε 2 χρόνια και για το Α1 κάθε 4. Πιο συχνά δεν μπορεί ο σύμβουλος, παιδιά, sorry κιόλας. Και επίσης θα πάρει μπάλα και τους υπόλοιπους. Τι? Ποιος σου είπε ότι η αξιολόγηση είναι μόνο για τους νεοδιόριστους? Η αξιολόγηση μας αφορά όλους. Και τους νεοδιόριστους και τους παλιούς μόνιμους. Επειδή δεν χτύπησε ακόμα τη δική σου πόρτα, νομίζεις ότι γλιτώσεις? Τώρα που έμαθες την τυπική διαδικασία της αξιολόγησης, μήπως αναρωτιέσαι ακόμα γιατί είμαστε ενάντια? Εντάξει, καλή ερώτηση. Πάμε. Μήπως είμαστε τεμπέληδες? Μήπως δεν θέλουμε να βελτιωθούμε? Μήπως δεν μας αρέσει η κριτική? Η αξιολόγηση δεν μπορεί να είναι αντικειμενική. Αυτό είναι υποκρισία. Ο κάθε αξιολογητής μπορεί να έχει άλλη άποψη σχετικά με την ορθή διδασκαλία και να κρίνει διαφορετικά αυτά τα 63 κριτήρια. Αν δηλαδή τα θυμάται όλα και ο ίδιος και αν καταλαβαίνει και τι σημαίνουν εδώ που τα λέμε. Πόσο μάλλον σε ένα πολύπλοκο οικοσύστημα όπως είναι ένα σχολείο. Η αξιολόγηση αυτή δεν βελτιώνει τίποτα. Αντί να μας προσφέρει ουσιαστική στήριξη για να κάνουμε καλά τη δουλειά μας, δημιουργεί ένα σύστημα γραφειοκρατίας, εργασιακού άγχους, πίεσης, φόβου και ανταγωνισμού. Μετατρέπει τα σχολεία σε επιχειρήσεις. Ξαφνικά οι διευθυντές ονομάζονται managers, οι εκπαιδευτικοί υπάλληλοι υπό μόνιμη επιτήρηση που κατηγοροποιούνται μεταξύ τους και τα σχολεία ανταγωνίζονται για το ποιο έχει καλύτερους βαθμούς. Η αξιολόγηση δεν λύνει κανένα από τα πραγματικά προβλήματα. Οι τάξεις είναι υπερφορτωμένες ακόμη και με πάνω από 25 μαθητές, οι υποδομές ελλειπείς, οι αίθουσες κλουβιά, τα κτίρια ασυντήρητα, η ήλια ατελείωτη, οι εξετάσεις άπειρες, τα σχολικά βιβλία ακατάλληλα και οι εκπαιδευτικοί εξαντλημένοι από τις ατέλειωτες απαιτήσεις. Εύκολη σάκη του box για όλη την κοινωνία.
Τι κάνουμε εμείς, οι ημιμόνιμοι και οι ημιμόνιμες εκπαιδευτικοί? Αποφασίσαμε ότι δεν θα παίξουμε σε αυτό το reality show. Συμμετέχουμε σε μια νόμιμη απεργία αποχή που έχουν προκηρύξει οι ομοσπονδίες μας. Για την ακρίβεια, αυτό σημαίνει τι? Ότι κάνουμε κανονικά το μάθημά μας και τις υπόλοιπες υποχρεώσεις μας και απλά απέχουμε από τη συγκεκριμένη εξωδιδακτική διαδικασία που είναι η ατομική αξιολόγηση. Δεν θέλουμε να γίνουμε μέρος ενός μηχανισμού που υποβαθμίζει το σχολείο και τον άνθρωπο στο σύνολό του. Το Υπουργείο δεν καταλαβαίνει τίποτα από όλα αυτά ή κάνει πως δεν καταλαβαίνει και μας απειλεί μάλιστα με κλήσεις επιθαρχικά. Αγωνιζόμαστε για ένα σχολείο που στηρίζεται στη συνεργασία, όχι στον ανταγωνισμό. Επιθυμούμε την ουσιαστική επιμόρφωση, όχι με διαδικασία παρακολούθησης και καταγραφής και άλλα υποκριτικά κουραφέξαλα. Πιστεύουμε ότι οι μαθητές δεν είναι αριθμοί και οι εκπαιδευτικοί δεν απλά υπάλληλοι προς βαθμολόγηση. Κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και αυτό θα έπρεπε να είναι στον πυρήνα κάθε αξιοπρεπούς μαθησιακής διαδικασίας. Και τι να κάνουμε, έτσι είναι η εκπαίδευση. Δεν μπορείς να ελέγξεις και να αποτιμήσεις ποσοτικά μια πολυπαραγωγική διαδικασία που εμπλέκει ενεργά υποκείμενα όπως είναι η μαθησιακή διαδικασία. Μπορείς να αναστοχαστείς, να προβληματιστείς, να σκεφτείς, να διαβάσεις, να δοκιμάσεις και συζητώντας με τους συναδέλφους σου να πράξεις, προσπαθώντας να βελτιώσεις ποιοτικά τον τρόπο που τα παιδιά μορφώνονται. Και αυτό δεν γίνεται με τις αυθαίρετες αξιολογήσεις και τις αντιεπιστημονικές πρακτικές τους. Ουφ, τα είπα και εξαλάφρωσα. Τι μπορεί να κάνετε εσείς? Αν συμφωνείτε ότι η εκπαίδευση δεν πρέπει να αρχίζει να μοιάζει με τις επιχειρήσεις, αν πιστεύετε ότι οι δάσκαλοι και οι καθηγητές αξίζουν σεβασμό και όχι τιμωρητικές διαδικασίες, τότε ενισχύστε τη φωνή μας. Μοιραστείτε το μήνυμα. Υποστηρίξτε τους εκπαιδευτικούς της πόλης σας που αγωνίζονται. Ρωτήστε, μάθετε, ενημερωθείτε. Η αξιολόγηση δεν είναι αθώα. Είναι ένα κομμάτι ενός μεγαλύτερου παζλ που οδηγεί στην επιχειρηματικοποίηση της εκπαίδευσης και τη διεύρυνση των κοινωνικών ανισοτήτων. Και εμείς λέμε όχι. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, μείνετε ημιμόνιμοι, αλλά πάντα ανυπότακτοι.